Θανατικό. Φάνηκε ο Χάροντας με τη μεγάλη κόσα, τον πάγωνο φρύτων. Άκου, χαμός κι αντάρα γίνεται, ο ίσκιος του νογάς βαρύς. Μα όχι για εκείνους που αποχαιρετούνε, μα για εμάς που απομένουμε εδώ για λίγο ακόμη, σε μια τέλειωτη σειρά, έως τους ανταμώσουμε ξανά και πάλι για άλλη μια φορά, νυν και αεί εις τους αιώνας των αιώνων.